Μιλάω για το παιδί μου. Παλεύω για το παιδί μου. Δηλαδή, δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να κάνει κάτι άλλο. Δεν μπορώ να το φανταστώ να ζει μια απλά επώδυνη καθημερινότητα με ένα πρωί, μεσημέρι, βράδυ και ξανά επανάληψη. Θεωρώ, μου είναι πιο εύκολο και λιγότερο επώδυνο το να ξυπνάω το πρωί και να ασχολούμαι με υποθέσεις του παιδιού. Να προσπαθήσω να τη δικαιώσω, αυτή και όλους τους υπόλοιπους βέβαια που ήταν μαζί. Το θεωρώ, η λέξη υποχρέωση δεν είναι σωστή. Απλά για μένα είναι, βοηθάει στην επιβίωσή μου και το θεωρώ δίκαιο και το θεωρώ αδιανόητο να το αφήσω αυτό να περάσει έτσι χωρίς τιμωρία. Για όλους μας. Και για το γιο μου, για τα εγγόνια που θα έρθουν, για τα παιδιά των φίλων μου, για τους φίλους μου, για τους γνωστούς μου, για όλους. Για όλους.